Η δική μου ιστορία ξεκινάει το 1991, όταν ο σύζυγός μου σε ηλικία 29 ετών νόσησε από αξία μυελογενή λευκαιμία. Οι γιατροί μας μίλησαν για το μυελό των οστών και μας είπαν ότι ήταν η θεραπεία για τον Γιώργο εάν βρισκόταν κάποιος συμβατός δότης που θα τέριαζε με το δικό του μυελό. Μέσα στην μεγάλη μας αισιοδοξία σκεφτήκαμε ότι τόσοι φίλοι, τόσοι συγγενείς είναι δυνατόν να μην βρεθεί κάποιος στο συμβατός. Πράγματι λοιπόν πήγαμε όλοι να εξεταστούμε, δώσαμε αίμα για τον Γιώργο για να εξεταστούμε, αλλά παρόλα αυτά μας έκαναν και την ερώτηση αν θέλαμε να γίνουμε δότες εθελοντές μυελού των οστών. Εγώ προσωπικά δέχτηκα αμέσως, κανένας μας δεν βρέθηκε στο συμβατός με τον Γιώργο και μάθαμε ότι δεν είναι ένα πράγμα τόσο εύκολο. Μπήκαμε και στην παγκόσμια δεξαμενή, αλλά και πάλι δεν είχαμε κανένα αποτέλεσμα. Μπήκαμε στη διαδικασία χημειοθεραπείων, οι οποίες επιβαρύνουν πάρα πολύ όλους αυτούς τους ασθενείς που πάσχουν από τέτοιες ασθένειες του αίματος. Παρ' όλα αυτά, κάθε μέρα ελπίζαμε. 2 χρόνια μετά, από τότε που νόσησε ο Γιώργος, δέχτηκα ένα τηλέφωνο από τη μονάδα ιστοσυμβατότητας. Είπα ότι έγινε το θαύμα μέσα μου, ότι βρέθηκε μυελός για τον Γιώργο. Τα πράγματα όμως δεν ήταν έτσι. Εγώ είχα βρεθεί στο συμβατή με κάποιον άλλον άνθρωπο που είχε ανάγκη το δικό μου μυελό. Με ρώτησαν αμέσως αν θα ήθελα να δώσω μυελό. Ούτε καν μπήκα στη διαδικασία να το σκεφτώ. Αμέσως δέχτηκα. Είναι πάρα πολύ δυνατά και δύσκολα τα συναισθήματα που νιώθει κάποιος όταν έχει ένα δικό του άνθρωπο να νοσεί με λευκαιμία, δεν μπορεί να του προσφέρει κάτι και ταυτόχρονα όμως μπορεί να σώσει κάποιον άλλον άνθρωπο. Και ίσως είναι και αυτό ένα μεγαλείο της ζωής από κάποια πλευρά. Μπήκα σε μια διαδικασία, με ρώτησαν οι γιατροί, έκανα κάποιες εξετάσεις και από εκεί και πέρα περίμενα ώστε να ετοιμαστεί και ο ασθενής για να δεχτεί το μόσχευμα το δικό μου. Αυτός είναι ένας χρόνος που πέρασε σχεδόν 4 με 5 μήνες και σε όλο αυτό το διάστημα ένιωσα πάρα πολύ υπεύθυνη απέναντι σε αυτόν τον ασθενή. Γιατί ήξερα ότι θα θα έμπαινε σε δυνατά σχήματα χημειοθεραπείας για να δεχτεί το δικό μου μυελό. Άρχισα να ανησυχώ λοιπόν για μένα, να φροντίζω τον εαυτό μου, να είμαι καλά, να προσέχω να μην τρακάρω. Γιατί αν αυτός ο άνθρωπος σκότωναν το μυελό το δικό του, η μόνη της θεραπεία ήταν να πάρει το δικό μου μυελό. Άρα η ευθύνη είναι μεγάλη. Όταν έφτασε η μέρα και μου είπαν οι γιατροί ότι θα έμπαινα για να δώσω μυελό, 1 μήνα πριν το μόνο που έκανα ήταν ότι έδωσα αίμα δικό μου για να το πάρω κατά τη διάρκεια που θα έπαιρνα το μυελό. Για να μην ξαναμεταγγιστώ. Δηλαδή σε προστατεύουν ουσιαστικά οι γιατροί σε αυτό το εγχείρημα που πας να κάνεις. Σαφώς, ως εθελοντής, μέχρι και την τελευταία στιγμή, έχεις το δικαίωμα της άρνησης. Πώς όμως κάποιος μπορεί να αρνηθεί όταν ενός ανθρώπου η ζωή τελειώνει και περιμένει από σέναν. Γι' αυτό και όταν κάποιος γίνει εθελοντής δότης μυελού των οστών, πρέπει να είναι πολύ συνειδητοποιημένος για την απόφαση που παίρνει. Γιατί ουσιαστικά δίνει μια ελπίδα σε έναν ασθενή. Το να πάει κάποιος να γίνει εθελοντής και ξαφνικά μετά από 3, 5, 10 χρόνια τον ειδοποιήσουν και αρνηθεί, είναι σαν να έχει δώσει ψεύτικη ελπίδα σε κάποιον άνθρωπο που τελειώνει η ζωή του. Δεν θα σταθώ στη διαδικασία, γιατί εμένα η διαδικασία ήταν πάρα πολύ απλή. Θα σταθώ στο συναίσθημα που ένιωσα όταν βγήκα από το χειρουργείο. Και αυτό ήταν ακριβώς το συναίσθημα που ένιωσα όταν είχα γεννήσει τα παιδιά μου. Όταν ξύπνησα και είχα φέρει στον κόσμο τα παιδιά μου. Έτσι ακριβώς και εκείνη τη στιγμή ήταν σαν να είχα φέρει στη ζωή έναν καινούριο άνθρωπο. Ο Γιώργος δεν κέρδισε τη μάχη με τη ζωή. Έφυγε. Και έφυγε από κοντά μας γιατί δεν βρέθηκε κάποιος άλλος άνθρωπος για να τον βοηθήσει. Τον άκουσα πάρα πολλές φορές να κοιτάει γύρω του και να λέει: κάποιος άνθρωπος από όλους αυτούς γύρω μου μπορεί να με βοηθήσει και δεν το γνωρίζει. Είναι ό,τι πιο συγκινητικό, ό,τι πιο... Δεν μπορώ να εκφράσω ακριβώς όλα αυτά τα συναισθήματα που ένιωσα εγώ και ούτε βέβαια μπορούσα να μπω στην ψυχή του την ίδια για αυτό που ένιωθε εκείνος. Παρ' όλα αυτά, πριν
ο Γιώργος στο τελευταίο στάδιο είχε πάρει μυελό από μία δότρια, Αμερικανίδα δότρια. Επειδή όμως ήταν ήδη πάρα πολύ καταπονημένος, δεν μπόρεσε να τα καταφέρει. Μαζί με το μυελό όμως που ήρθε από την Αμερική, που έφεραν οι γιατροί για να τον πάρει ο Γιώργος, υπήρχε και ένα ανώνυμο γράμμα από τη δότριά του. Σε ένα σημείο λοιπόν έγραφε ότι ο Θεός την έχει ευλογήσει με ένα θείο δώρο. Ένα δώρο που το έστειλε για τον Γιώργο. Αυτό εμένα με εκφράζει απόλυτα. Ότι αυτό που έχω κι εγώ και εκείνη είναι ευλογία Θεού. Αυτή την ευλογία Θεού όμως δεν την έχω μόνο εγώ και εκείνη. Την έχετε κι όλοι εσείς. Αλλά αν δεν γίνετε θελοντές, δεν θα το μάθετε ποτέ.